Καλησπέρα σε όλα τα Handy Brand Girls, όπου και να βρίσκεστε αυτή την ώρα. Σήμερα ξεκινάει ένα νέο βίντεο της Handy Brand από αυτά που τα περιμένατε πώς και πώς. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Έχουμε μια μεγάλη αγάπη στη Handy Brand, όπως και εγώ σαν Κατερίνα, στα καπέλα και στα αξεσουάρ. Άρα σήμερα αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Έχουμε δείξει καπέλα με μεγάλα γύσα, έχουμε δείξει καπέλο στέκα. Σήμερα όμως θα κάνουμε το στυλ φεντόρα. Έτσι λέγεται αυτό, είναι ένα καπέλο έτσι σικάτο, το φοράς και απόγευμα, το φοράς και με καλά ρούχα κορίτσια, όχι μόνο. Ξέρετε, τα καπέλα κάποτε ήταν να τα φοράμε και για τα καλά μας και για να πάμε σε μια εκκλησία και σε ένα καλό event που θέλαμε να πάμε, αλλά είναι ό,τι πρέπει και για την παραλία. Φυσικά και έχει γίνει με νήμα ράφια της Handy Brand που αγαπώ τρελά. Δείτε πόσο όμορφο φαίνεται, λες και είναι αγοραστό όπως λέμε. Είναι λοιπόν το νήμα ράφια, είναι το στυλ φεντόρα, έτσι ονομάζεται. Που να σας πω και ένα μυστικό. Αν το θέλετε πιο μεγάλο το γύσο, λίγο έτσι να το μεγαλώσετε, πάει και σε αυτό το cowboy στυλ κάπως. Το ίδιο στυλάκι είναι. Λοιπόν, πάμε όμως να ξεκινήσουμε, γιατί θέλω να πάρετε χαρτί, μολύβι, μη σας πω και κομπιουτεράκι. Θα σας δείξω τα υλικά και αμέσως θα πάμε έτοιμες όπως θα είσαστε με τα χαρτιά σας, να σας πω μεγέθη και υπολογισμούς για να φτιάξουμε το πιο όμορφο, στυλάτο, φανταστικό καπέλο για φέτος το καλοκαίρι. Τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε την όμορφη ράφια βισκόζα χόρτο, γιατί χόρτο είναι στην ουσία. Δεν είναι πλαστικό, δεν είναι paper yarn, είναι ράφια γνήσια. 5 ματσάκια των 25 για να κάνουμε όλο το καπέλο. Θα χρειαστούμε 1 μέτρο περίπου από το σύρμα κατασκευών. Θα τα βρείτε όλα αυτά στο kit που σας έχουμε φτιάξει για το καπέλο από κάτω στα link. Θα χρειαστούμε σίγουρα μια μεζούρα, πω και τα μάρκερ και θα χρειαστούμε εδώ πολύ. Και οπωσδήποτε μια τρέσα αν θέλετε. Αν θέλετε, όχι οπωσδήποτε, αν θέλετε. Που μπορεί να έχει επάνω κρεμαστά μπιλάκια, μπορεί να είναι αυτού του τύπου. Που θα χρειαστούμε περίπου 1 μέτρο για να είναι λίγο μεγαλύτερο. Αν θέλετε να τη βάλετε λίγο πιο φαρδιά, λίγο από κάτω να περισσεύει ή ακριβώς όσο το καπέλο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε όμως λίγο τις μετρήσεις. Δεν σας είπα τα βελονάκια, τα ξέχασα. Λοιπόν, θέλουμε βελονάκι εργονομικό νούμερο 3,5 που θα πλέξουμε όλο το καπέλο, ενώ η ράφια πλέκεται με νούμερο 4, στο καπέλο θέλω να μου πάρετε 3 ή 3,5. Εγώ θα το κάνω με 3,5 για να βλέπετε λίγο καλύτερα την πλέξη. Το νούμερο 4 θα χρειαστεί για ένα tips που θα σας δείξω μέσα στο βίντεο. Άρα, νούμερο 3,5 και νούμερο 4 για εδώ. Θα σας δώσουμε οδηγίες με το kit. Κάτι ωραία φύλλα, ωραία 5-6 φύλλα, οδηγίες αναλυτικά πώς θα κάνετε την κάθε σειρά. Είναι από την αρχή ως το τέλος αρκετές σειρές και είναι καλό να τις δούμε βήμα-βήμα μαζί. Τι κάνουμε τώρα για να μετρήσουμε για αρχή? Το πρώτο πράγμα που κάνουμε για να δούμε τι μέγεθος είμαστε, καταρχήν μπορούμε να ξέρουμε στο περίπου. Να ξέρετε ότι τα γυναικεία καπέλα έχουν περίπου περίμετρο 56 έως 59 και όταν λέμε περίμετρο εννοούμε αυτό εδώ μετρημένο με μια μεζούρα, και τα αντρικά είναι περίπου από 57 έως και 61. Μιλάμε για τα μεγέθη και extra large και στις δύο περιπτώσεις. Αυτό όμως είναι η μαγεία του χειροποίητου πλεχτού. Μπορείς να κάνεις το καπέλο το μέγεθος που εσύ είσαι ακριβώς. Μετρώντας λοιπόν την περίμετρό σου σε αυτό το κομμάτι, τη μεζουρίτσα και πίσω, εδώ, μετράς ακριβώς πόσο είσαι. Εγώ εδώ θα σας δείξω το μέγεθος 56, εγώ είμαι παραπάνω, είμαι στο 57, είμαι 58, θα σας δείξω το 56 που είναι το μεσαίο μικρό μέγεθος για κάθε γυναίκα. Τι άλλο θέλω να κάνετε για αρχή όμως? Αυτό το καπέλο για να βγει σωστά θέλω να κάνετε μια μέτρηση, θέλω να μου κάνετε ένα δείγμα με το βελονάκι σας, να μου βάλετε 30 γαϊτανάκια στον αέρα. Γνωρίζετε ποια είναι τα 30 γαϊτανάκια στον αέρα, με το βελονάκι. Να μου φτιάξετε 3 σειρές και να μου μετρήσετε αυτό το κομμάτι. Και θα σας εξηγήσω τώρα ακριβώς γιατί. Ο τρόπος για να το μετρήσετε είναι 2. Ή το μετράτε έτσι όπως θα το έχετε κλείσει ωραία. Αν δείτε εδώ είναι 19 εκατοστά. Ένα ακόμα πιο ασφαλές είναι να το δέσετε αυτό εδώ και να μετρήσετε τη μέσα περίμετρο. Υπάρχει μια περίπτωση να είναι λίγο πιο μικρό. Πάντως τα 19 εκατοστά το κρατάτε σε ένα χαρτί. Πάμε τώρα να δούμε. Για 30 θυλάκια λοιπόν μου βγήκε 19 εκατοστά η περίμετρος. Που σημαίνει αν κάνουμε 30 διά 19
εκατοστά, βγαίνει 1,5 θυλάκι ανά εκατοστό για το νήμα ράφια πάντα. Αυτό μετρήσαμε τώρα. Αν αλλάξετε νήμα θα είναι τελείως διαφορετικές οι μετρήσεις σας. Το καταλαβαίνουμε φαντάζομαι. Άρα 30 δια 19 βγαίνει 1,5 θυλάκι ανά εκατοστό. Το κρατάμε το 1,5. Τι σημαίνει λοιπόν από εδώ και πέρα? Είμαστε μέγεθος 56. Αν κάνουμε 56 επί 1,5 μας βγαίνει 84 θυλάκια. Αν κάνουμε για παράδειγμα 1,5 επί 59 που είναι το μεγάλο μέγεθος καπέλου θα μας βγει 90 θυλάκια. Την προσοχή σας τώρα και εδώ λίγο και ξεκινάμε το πλέξιμο. Θέλουμε τα θυλάκια που θα βγάλετε μετά από αυτή τις ωραίες πράξεις μαθηματικές που θα κάνουμε, θέλω να είναι πολλαπλάσια του 6. Το 84 είναι πολλαπλάσιο του 6. Το 90 είναι πολλαπλάσια του 6. Αλλά προσέχτε τώρα, αν είσαστε νούμερο 57, αν εσάς τα θυλάκια σας βγουν αντί για 84 σας βγουν 87, θα στρογγυλοποιήσετε έτσι το νούμερο σε θυλάκια που να διαιρείτε. Δηλαδή, για αν σας βγουν 87 θυλάκια θα πάτε ή στα 84 ή θα πάτε στα 90 θυλάκια. Δεν έχει καμία σημασία. Άντε το καπελάκι να είναι λίγο μεγαλύτερο που δεν είναι και κακό. Να έχετε όμως στο μυαλό σας ότι η ράφια γενικά ανοίγει, ξεχυλώνει γιατί είναι ένα χόρτο φυσικό και δίνει ελαστικότητα. Άρα σκεφτείτε πώς το θέλετε. Κάναμε λοιπόν το πρώτο μας δείγμα και φύγαμε. Το καπέλο μοιράζεται σε 3 μέρη. Λοιπόν, ας το μοιράσουμε ότι έχουμε το στεφάνι, είναι 2 κομμάτια. Είναι το καπάκι του, αυτό εδώ το δάκρυ που βλέπετε και στην κάμερα και εγώ που βάζω τα χέρια μου, και το στεφάνι του το κάτω. Το μέσα κομμάτι, οι 10 πρώτες σειρές, αυτές που θα φτιάξουμε το δάκρυ όπως βλέπετε με ανοίγματα, είναι σταθερό για όλα τα μεγέθη. Από εκεί και πέρα το καπέλο χωρίζεται στο υπόλοιπο κομμάτι στεφανιού, αυτό εδώ, που θα δούμε τις αυξήσεις του εννοείται, και το γύσο που έχει και αυτό τις αυξήσεις του. Πάμε λοιπόν για αρχή να δούμε το πρώτο κομμάτι που έχει να κάνει με το δάκρυ και πώς ξεκινάμε το καπέλο από αυτό εδώ το σημείο. Να σας πω ότι στα υλικά δεν σας είπα ότι θα χρειαστείτε σίγουρα σπρέι που κολλάρουμε τα πουκάμισα και ένα σίδερο, κορίτσια. Λίγο, θα δείτε. Καλό θα είναι. Και σίδερο ατμού και λίγο από αυτό που κολλάρουμε τα ωραία πουκάμισα του συζύγου του φίλου μας. Ξέρετε τώρα, όλα αυτά τα ωραία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πάρω νήμα που το έχω εδώ. Κάνει ωραίο κουβαράκι και με βοηθήσανε. Τα αγόρια μου παρακαλώ σήμερα. Καθίσαν και με βοηθήσανε. Λοιπόν, και παίρνω και το βελονάκι νούμερο 3,5 για να ξεκινήσω. Θα έχω μπροστά μου το σχέδιο για να μπορέσω να σας το δείξω ακριβώς. Τις οδηγίες δηλαδή. Γυρνάω εδώ και πάμε. Θα ξεκινήσουμε με το να βάλουμε 8 γαϊτανάκια στον αέρα και όπως είπαμε αυτό το κομμάτι, το πάνω, το καπάκι είναι σταθερό για όλα τα μεγέθη. Αν πλέκετε αραιά θα πάρετε νούμερο 3 βελονάκι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Προσέχτε με τι θέλω σε αυτό το σημείο. Θα πάρω ένα μάρκερ, θα πρέπει να το έχω μόνιμα σε όλο το καπέλο μου. Θα πάρω ένα μπλε να κάνει αντίθεση με το πορτοκαλί. Θα αφήσω τα πρώτα 2 που έπλεξα. Σας το βγάζω για να το δείτε. 1, 2. Και θα βάλω το μάρκερ στο τρίτο. Εδώ. Βλέπετε? Εδώ. Εδώ θα είναι που θα πλέξω κιόλας. Πριν το βάλω θα σας κάνω το πρώτο άριχτο. Αφήνουμε 2 και πάμε στο τρίτο και κάνουμε ένα άριχτο. Και βάζω απευθείας εδώ το μάρκερ αφού το κατανοήσαμε όλοι. Αυτό θα είναι και το πρώτο θυλάκι κάθε σειράς κυκλικής που θα πλέκουμε. Κάνουμε 5 άριχτα στη σειρά, έχουμε κάνει ήδη το 1, 2, 3, 4, 5 και πάμε να τα μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5 και πάμε στο τελευταίο εδώ που περισσεύει και βάζουμε 3 άριχτα μαζί.
1, 2, 3. Συνεχίζουμε κυκλικά και κάνουμε 5 άριχτα από την κάτω πλευρά, όχι εκεί που βάλαμε τις αυξήσεις. 1, 2, 3, 4. Προσέχετε εδώ, μη σας κρύβονται τα θυλάκια όπως και εμένα. 5. Στα 2 θυλάκια που κρατήσαμε εδώ, στην τρύπα που δημιουργούν, θα προσθέσουμε 5 άριχτα μέσα. 1, 2, 3, 4, 5. Η τρίτη μου σειρά λέει ότι θα συνεχίσω με 6 άριχτα. Η σειρά μου ξεκινάει πάντα εδώ που έχουμε βάλει το μάρκερ. Και ξεκινάμε την τρίτη σειρά. Θα κάνουμε 6 άριχτα, άρα ξεκινάω με 1 άριχτο. Πάλι σε αυτό το άριχτο θα βάλω το μάρκερ μου για να ξέρω ακριβώς που έχω ξεκινήσει. Το μάρκερ είναι το πιο σημαντικό και θα παραμείνει σε όλο το καπέλο, σε όλες τις σειρές. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Προσθέτουμε 3 άριχτα μαζί στο επόμενο θυλάκι που είναι ακριβώς στην άλλη γωνία εδώ. 1, 2, 3. Γυρνάμε να ολοκληρώσουμε τον κύκλο μας και κάνουμε πάλι 6 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Εδώ λοιπόν μας έχουν μείνει 5 και βάζουμε από 2 άριχτα μαζί. Ξεκινάει λοιπόν η τέταρτη μας σειρά. Εδώ που έχουμε το μάρκερ είναι το πρώτο θυλάκι που ξεκινάμε. Η τέταρτη σειρά λέει 7 άριχτα στα επόμενα 7 θυλάκια. 1. Βγάζουμε πάλι το μάρκερ, το βάζουμε πάντα στο πρώτο θυλάκι άριχτο που μόλις φτιάξαμε. Και έχω να κάνω 7 σύνολο άριχτα. Έχω κάνει το πρώτο. 2, 3, 4, 5, 6, 7 και όπως λέει η σειρά μου, μετά τα 7 άριχτα έχουμε να βάλουμε 3 άριχτα μαζί στο επόμενο θυλάκι. 1, 2, 3.
Συνεχίζουμε με 7 άριχτα, από ένα άριχτο στα επόμενα 7 θυλάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Στο σημείο λοιπόν αυτό της τέταρτης σειράς, στα υπόλοιπα 10 θυλάκια, θα πάμε 2, 1 άριχτα αυξήσεις, 1 λάξ. Άρα 2 στο πρώτο θυλάκι, 1 στο επόμενο, 2 άριχτα στο πιο παρακάτω, 1, 2, 1 άριχτο, 2 άριχτα, 1, 2 και τελειώνουμε με 1. Να σας επισημάνω ότι στις οδηγίες σας έχουμε γράψει ακριβώς και πόσα θυλάκια θα έχετε. Στην τέταρτη σειρά, όταν τελειώσετε και τις αυξήσεις που μόλις τελειώσαμε εμείς στην τέταρτη σειρά, θα έχετε 32 θυλάκια. Η πέμπτη σειρά πάλι ξεκινάει με 7 άριχτα. Κάνουμε το πρώτο άριχτο εδώ. Είναι η πέμπτη σειρά τώρα. Οι πρώτες αυξήσεις είναι 8 σειρές για να γνωρίζετε τις σταθερές, συν 2 που δεν θα έχουν αυξήσεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Στα 3 θυλάκια εδώ της γωνίας θα βάλουμε από 2 άριχτα, ό,τι λέει η σειρά μας. 2 άριχτα εδώ στο πρώτο θυλάκι, 2 άριχτα στο δεύτερο θυλάκι, 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι. Και αν σταματήσω να διαβάσω λίγο, έχω πάλι να κάνω 7 άριχτα από την άλλη πλευρά, 1 σε κάθε θυλάκι, 5, 6, 7. Και ας δούμε τι λέει το σχέδιό μου πάλι. Τελείωσα τα 7 άριχτα και έχουμε να κάνουμε τώρα το μοτίβο 2 άριχτα, 1-1 αυξήσεις, ώστε να φτάσουμε τα 40 θυλάκια στο τέλος. Άρα βάζω 2-1-1 μέχρι να φτάσω πριν το μάρκερ. 2, 1 και 1 και στο επόμενο. 2, 1 άριχτο, 1 άριχτο και στο επόμενο, 2 άριχτα ξανά, μαζί, 1 άριχτο, 1, 2, 1 άριχτο, 1,
2, 1 και 1. Μόλις τώρα φτάσατε 40 θυλάκια την πέμπτη σειρά. Η έκτη σειρά πάλι είναι με 7 άριχτα ξεκινάει, άρα βάζουμε πάλι το αριχτό μας για την έκτη σειρά το πρώτο, βγάζουμε το μάρκερ. Δεύτερο άριχτο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο, έβδομο και έχουμε για τα επόμενα 6 θυλάκια που είναι πάλι εδώ στη γωνία θα πάμε να κάνουμε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 1 λάξ. Άρα πάμε εδώ. 2, 1 άριχτο, 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα, εδώ, και 1 άριχτο εδώ. Όπως λέει και το σχέδιο για την έκτη σειρά, από εκεί και πέρα συνεχίζουμε πάλι με 7 άριχτα στα επόμενα 7 θυλάκια, από 1 άριχτο δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Το μοτίβο μας εδώ για να συνεχίσουμε για τα υπόλοιπα θυλάκια και να φτάσουμε 48 στο σύνολο είναι να κάνουμε 2, 1, 1, 1. Πάμε να το δούμε. 2 άριχτα. 1 άριχτο. 1 άριχτο ακόμα. Και 1 άριχτο ακόμα. 2, 1, 1, 1. Συνεχίζουμε ξανά επανάληψη, 2 άριχτα σε αυτό το θυλάκι. 1, 1 και στο επόμενο, 1, 2, 1, 1 ξανά και 1 και στο επόμενο. 3 συνεχόμενα λοιπόν με 1. Πάλι 2 άριχτα. 1 άριχτο στο επόμενο. 1 άριχτο και στο επόμενο. 1 άριχτο και στο επόμενο. Πάμε να ολοκληρώσουμε για τη σειρά μας. 2 άριχτα. Και στα τελευταία 3 θυλάκια από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. 1, 1 και 1. Αυτή ήταν μόλις ολοκληρώσαμε και την έκτη σειρά και φτάσαμε τα 48 θυλάκια, να θυμάστε. Πάμε τώρα στην 7η σειρά. Η 7η σειρά είναι με 4 άριχτα αρχικά, άρα πάω πάλι εδώ στο αρχικό μου και κάνω 1 άριχτο. Βγάζω όπως πάντα το μάρκερ, το βάζω εδώ στο πρώτο θυλάκι.
Έχω κάνει 1, άρα έχω ακόμα άλλα 3 άριχτα. Ένα άριχτο στο επόμενο. Τρίτο. Τέταρτο. Εδώ λοιπόν συνεχίζουμε και βάζουμε 2 άριχτα μαζί και στα επόμενα 7 βάζουμε από ένα άριχτο. Αυτό το επαναλαμβάνουμε 5 φορές. 2 στο ένα θυλάκι είπαμε και στα επόμενα 7 θυλάκια βάζουμε από 1. Επαναλαμβάνουμε 5 φορές αυτό. Πάμε. 2 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Επανάληψη ξανά. 2 άριχτα εδώ. Και πάμε. 1 άριχτο. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τρίτη επανάληψη. 2 άριχτα, ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τέταρτη επανάληψη. 2 άριχτα στο επόμενο. 1, εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και φτάσαμε στην πέμπτη επανάληψη. 2 άριχτα εδώ. 1, 2, 1 άριχτο. Δεύτερο. Τρίτο. Τέταρτο. Πέμπτο. Έκτο. Έβδομο. Έχουμε εδώ να βάλουμε τώρα 2 άριχτα στο ίδιο θυλάκι και τα υπόλοιπα από 1 άριχτο και 3 άριχτα. 2 άριχτα εδώ, μας έχουν μείνει λοιπόν τα τελευταία 4 θυλάκια. Βάζουμε 2 άριχτα στο πρώτο και από 1 άριχτο στα υπόλοιπα 3. 1, 2, 3. Και έτσι φτάσαμε με την 7η σειρά που μόλις φτιάξαμε να έχουμε 54 θυλάκια. Μας μένει η 8η που είναι και η τελευταία με τις αυξήσεις για το δάκρυ, αυτό που είπαμε ότι είναι σταθερό σημείο. Λοιπόν, πάμε. Η 8η σειρά είναι 2 άριχτα μαζί στο πρώτο θυλάκι και από 1 άριχτο στα επόμενα 8 θυλάκια. 6 φορές θα το κάνουμε αυτό. 1,
δεύτερο άριχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι και στα επόμενα 8 θυλάκια θα κάνουμε από ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Δεύτερη επανάληψη, το ίδιο μοτίβο. 2 άριχτα στο πρώτο εδώ θυλάκι που συναντάμε. Και στα επόμενα 8 από ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο άλλες 5 φορές. Σύνολο 6 φορές και ολοκληρώνεται και η 8η σειρά. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την 8η σειρά. Εδώ. Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε και την 8η σειρά και έχουμε φτάσει τα 60 θυλάκια. Μετρήστε μου σας παρακαλώ, μην έχετε κάνει λάθος. Και εγώ μην νομίζετε, γίνονται λάθη. Ξυλώνουμε, ξαναφτιάχνουμε, ξέρετε. Λοιπόν, τι θέλω, 60 θυλάκια και αυτό είναι το σταθερό σημείο, οι 8 σειρές και οι άλλες 2 που θα κάνουμε για κάθε μέγεθος κεφαλιού, γυναικείο ή αντρικό. Σε αυτό το σημείο θα σταματήσετε λίγο, θα πιείτε λίγο νεράκι και τι θα μου κάνετε. Θα πάρετε το σπρέι που κολλάρουμε τα πουκάμισα στο σπίτι, κανονικά, θα μου ρίξετε από πάνω, μην το φοβηθείτε, αρκετούτσικο. Θα πάρετε το σίδερο ζεστό, δεν χρειάζεται στον ατμό και θα το περάσετε επάνω, το σίδερο σιδερώματος, θα ακουμπήσει το πλεχτό, μην το φοβάστε, δεν παθαίνει τίποτα και θα μου κολλάρετε αυτό το κομμάτι. Θα το αφήσετε λίγο, 1-2 λεπτά και να σας πω ότι οι διαστάσεις που θα πρέπει να έχετε φτάσει εδώ είμαστε 13 εκατοστά το μήκος και 10 εκατοστά το πλάτος. Εντάξει, και μισό πόντο παραπάνω δεν πειράζει. Είστε καλά κορίτσια. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Έχουμε άλλες 2 σειρές τώρα μετά το κολλάρισμα, μετά όλα αυτά, που είναι να κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι σε 2 σειρές. Θα προχωρήσουμε δηλαδή πάλι κανονικά εδώ, δεν βάζουμε αυξήσεις. Θα πρέπει λοιπόν να κάνετε 60 άριχτα για τη σειρά 1η και 10η και μετά να προχωρήσουμε στο υπόλοιπο κομμάτι που έχει να κάνει με το στεφάνι του καπέλου. Λοιπόν, ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι για τη σειρά 9 και 10, να έχουμε σύνολο 60 θυλάκια σε κάθε από τις 2 σειρές 9 και 10. Λοιπόν, έχουμε φτάσει και στη 10η σειρά, τις σταθερές σειρές για όλα τα μεγέθη. Τα ξαναλέω και το ξαναλέω. Έχουμε σιδερώσει, έχουμε κολλάρει, έχουμε κάνει τα πάντα. Δείτε, αυτή την κουρπίτσα τι θέλουμε, μην τη φοβάστε που θα γίνεται. Αυτή τη στιγμή θα ξεκινήσουμε το υπόλοιπο κομμάτι που έχει να κάνει μέχρι αυτό εδώ το σημείο περίπου, για να σας εξηγήσω. Εδώ. Και έχει και αυτό αυξήσεις. Είναι 8 σειρές και πάμε να τις δούμε μαζί. Είναι 8 σειρές για το 56 νούμερο, το μικρό. Αν είναι το μεγάλο, οι σειρές είναι 10. Εντάξει, μικρές διαφορές όμως. Λοιπόν, η σειρά μου λοιπόν, η 11η που θα ξεκινήσω τώρα, είναι με 6 άριχτα στην αρχή. Εδώ λοιπόν το πρώτο άριχτο. Και πάμε. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο. Τέταρτο.
πέμπτο, έκτο. Μετά έχουμε ένα μοτίβο, ένα επανάληψης που θα κάνουμε 2 άριχτα στο θυλάκι εδώ και στα επόμενα 9 άριχτα από ένα άριχτο. Αυτό θα το επαναλάβουμε και 5 φορές μέχρι να μας μείνουν στο τέλος 4 άριχτα. Κάντε μου λοιπόν το 2 και τα 9 άριχτα επανάληψη 5 φορές και στο τέλος θα πρέπει να σας μείνουν 4 θυλάκια. Όπως είπαμε, στην 11η σειρά θα μας μείνουν μετά τις επαναλήψεις 4 θυλάκια. Τι κάνουμε εδώ? 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι και ολοκληρώνουμε τη σειρά μας από ένα άριχτο στα 3 τελευταία θυλάκια. Εδώ. Να σας πω ότι εδώ έχουμε φτάσει 66 θυλάκια και θέλουμε να φτάσουμε μέχρι τα 84 στην 18η σειρά. Που σημαίνει προσθέτουμε 6 αυξήσεις σε κάθε σειρά. Αυτό θα θυμάστε εσείς για να μην μπερδεύεστε. Η 12η σειρά είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Δεν έχει αυξήσεις, δεν έχει τίποτα. Βγάζετε πάντα το μάρκερ. Το βάζετε στο πρώτο θυλάκι και θα παραμείνουμε στα 66 θυλάκια με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για τη 12η σειρά. Τελειώσαμε και τη 12η σειρά που έχει 66 θυλάκια χωρίς αυξήσεις. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ τη 13η. Η 13η ξεκινάει με ένα άριχτο και το αγαπημένο μου μάρκερ θα ξαναμπεί εδώ στο πρώτο θυλάκι που μόλις φτιάξαμε. Και έχουμε από εδώ και πέρα το μοτίβο αυξήσεων για αυτή τη σειρά είναι 2 άριχτα μαζί στο επόμενο θυλάκι και για τα επόμενα 10 θυλάκια βάζουμε από ένα άριχτο. Επαναλαμβάνουμε το συγκεκριμένο 5 φορές. Στο τέλος της σειράς θα μας μείνουν 10 θυλάκια που θα έχουν σταματήσει οι 5 επαναλήψεις. 2 άριχτα και στα επόμενα 10 θυλάκια κάνουμε από ένα άριχτο. Επαναλαμβάνουμε 5 φορές το ίδιο. Λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε και τη 13η σειρά που είχαμε ξεκινήσει. Έχουμε κάνει 5 φορές την επανάληψη που είπαμε και συνεχίζουμε. Απομένουν 10 θυλάκια και θα γίνουν 2 άριχτα στο θυλάκι εδώ και στα επόμενα 9 θυλάκια θα κάνουμε από ένα άριχτο. Εδώ. Σύνολο σε αυτή τη σειρά, στη 13η, θα έχουμε 72 θυλάκια. Μην ξεχνάτε, ο σκοπός μας είμαστε για το νούμερο 56 που φτιάχνω εγώ, είναι να φτάσουμε τα 84 θυλάκια, όπως και τα υπολογίσαμε στην αρχή του βίντεο. Η 14η σειρά συνεχίζει να βάζουμε στα 72 θυλάκια από ένα άριχτο, δεν έχει αυξήσεις και είναι, όπως είπαμε, η 14η σειρά. Εδώ. Από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι.
Μόλις ολοκληρώσαμε και τη 14η σειρά που δεν είχε αυξήσεις και είναι 72 θυλάκια. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα τη 15η. Η 15η ξεκινάει με 8 άριχτα στα πρώτα 8 θυλάκια. Άρα βάζω εδώ το άριχτό μου. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Το μοτίβο αυξήσεων που θα ακολουθήσουμε στη 15η σειρά είναι 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι και στα επόμενα 11 θυλάκια θα βάλουμε από 1 άριχτο. Αυτό θα το επαναλάβουμε 5 φορές. Στο τέλος αυτής της σειράς, της 15ης, θα σας μείνουν 4 θυλάκια. Άρα το μοτίβο είναι 2 άριχτα, αυξήσεις μαζί εδώ, στο ίδιο θυλάκι, και στα επόμενα 11 θυλάκια από 1 άριχτο. Επαναλαμβάνουμε 5 φορές. Λοιπόν, τελειώσαμε και τις αυξήσεις στο μοτίβο στη 15η σειρά και όπως είπαμε στο τέλος θα πρέπει να σας μείνουν 4 θυλάκια που θα κάνουμε 2 άριχτα στο ίδιο θυλάκι εδώ και στα υπόλοιπα 3 θυλάκια θα κάνουμε από 1 άριχτο. Και έτσι η 15η σειρά τελειώνει με 78 θυλάκια. Η 16η σειρά είναι στα 78 θυλάκια από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Δεν έχει αυξήσεις η 16η σειρά. Εδώ, 1 άριχτο και έχουμε ξεκινήσει τη 16η σειρά. Μόλις ολοκληρώσαμε και τη 16η σειρά που είχε 78 θυλάκια και 78 άριχτα δημιουργήσαμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στη 17η που έχει πάλι τις 6 αυξήσεις που έχουμε πει ότι έχει κάθε σειρά εδώ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με 4 άριχτα για τη 17η σειρά. Έχω κάνει το πρώτο μου. Ένα. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο. Τέταρτο. Από εδώ και πέρα το μοτίβο των ανοιγμάτων για αυτή τη σειρά είναι 2 άριχτα στο θυλάκι εδώ και για τα επόμενα 12 θυλάκια βάζουμε από 1 άριχτο. Άρα 2 άριχτα στο ίδιο θυλάκι και στα επόμενα 12 από 1 άριχτο και επαναλαμβάνουμε το ίδιο για 5 φορές. Στο τέλος της σειράς μας θα μας μείνουν 9 θυλάκια. Είναι λοιπόν η 17η σειρά. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε τη 17η σειρά. Όπως είπαμε θα σας μείνουν στο τέλος 9 θυλάκια μετά τις επαναλήψεις που είδαμε και θα κάνουμε σε αυτά τα 9 θυλάκια στο πρώτο 2 άριχτα μαζί, αύξηση δηλαδή, και στα υπόλοιπα 8 θα κάνουμε από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Έτσι με αυτή τη σειρά, τη 17η, φτάνουμε στα 84 θυλάκια που θέλαμε κιόλας για το νούμερο 56. Για το μέγεθος 56. Εδώ.
Δεν ξεχνάμε, το μάρκερ το βγάζουμε σε κάθε σειρά, σε αυτές που βλέπετε ακόμα σειρές, σε αυτές που δεν βλέπετε, σε όλες. Τελειώσαμε λοιπόν το 17ο, έχουμε φτάσει στα 84 φυλάκια που είναι για τα μικρά μεγέθη και θα χρειαστεί να κάνουμε και τη 18η σειρά που θα είναι 84 πάλι φυλάκια και 84 άρεχτα. Το επόμενο, εδώ ολοκληρώσαμε μέχρι τη 18η σειρά το κομμάτι που πρέπει να φτιάξουμε για το, ας το πούμε, small medium 56-57 μέγεθος καπέλου, και αν κάνουμε το πιο μεγάλο, έχουμε μετρήσει δηλαδή τα 90 θυλάκια στην αρχή, θα χρειαστεί να κάνουμε τη 19η σειρά, προσθέσουμε πάλι 6 αυξήσεις και θα ξεκινήσουμε. 19η θα είναι 10 άρεχτα στην αρχή, 2 άρεχτα στο επόμενο, 13 άρεχτα στο επόμενο, στα επόμενα 13 θυλάκια επί 5 φορές. Στο τέλος θα μας μείνουν 4 θυλάκια που θα χρειαστεί να κάνουμε 2 άρεχτα μαζί και στα επόμενα 3 από 1 άρεχτο και εκεί θα φτάσουμε 90. Φυσικά θα ολοκληρώσουμε με την 20η σειρά, που στην 20η σειρά είναι μόνο 90 άρεχτα όσα ήταν και η 19η. Λοιπόν, πάμε όμως να σας το δείξω στο έτοιμο για να καταλάβετε λίγο τι έχουμε κάνει εδώ. Λοιπόν, μετά από εκεί, μετά την 20η σειρά για τα μεγάλα μεγέθη ή τη 18η για τα μικρά, θα χρειαστεί να κάνουμε 11 σειρές ή 8 εκατοστά, δηλαδή αυτό το κομμάτι εδώ, αυτό εδώ, χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα άλλο, κυκλικά από ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Και έτσι θα έχουμε δημιουργήσει αυτό το κομμάτι και σε αυτό το ύψος. Άρα 11 σειρές ή 8 εκατοστά αν για σας είναι διαφορετικό. Δεν έχει αυξήσει αυτές οι 11 σειρές, για όλα τα μεγέθη είναι το ίδιο. Μόλις ολοκληρώσουμε, το επόμενό μας βήμα είναι σε αυτή τη σειρά, πριν ξεκινήσουμε τις 11 αυτές τελευταίες σειρές, εγώ θα έλεγα να βάλετε ένα μάρκερ εκεί που τελειώσατε τη 18η σειρά ή την 20η, για να ξέρετε πόσες σειρές έχετε από εκεί και πάνω. Το μάρκερ σας ακολουθεί παντού όταν αλλάζει σειρά. Αυτό το μάρκερ εδώ είναι το μάρκερ για να κάνετε τις 11 σειρές. Όταν φτάσουμε σε αυτό το σημείο θα αλλάξουμε βελονάκι για λίγο και μόνο. Θα πάρουμε το τεσάρι για μία σειρά παρακαλώ και θα κάνουμε μία σειρά μόνο βουβά. Ένα βουβό σε κάθε θυλάκι που βλέπουμε μπροστά μας. Βγάζω το μάρκερ και πάμε. Εδώ θα μπαίνουμε και θα κάνουμε όλη τη σειρά. Καθίστε να βάλω και το μάρκερ, μην το ξεχνάω κι εγώ. Εδώ λοιπόν. Η σειρά πριν ξεκινήσουμε λοιπόν το γύσο είναι μία σειρά βουβό, σε ένα βουβό σε κάθε θυλάκι με το βελονάκι νούμερο 4 παρακαλώ. Εδώ. Θα μου προχωρήσετε έτσι μέχρι να ολοκληρώσετε όλη τη σειρά. Ολοκληρώσαμε και τη σειρά με το βουβό και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το γύσο μας. Λοιπόν, γύσο ονομάζουμε αυτό εδώ το κομμάτι, το κάτω. Αυτό εδώ, έχουμε φτάσει μέχρι αυτό το σημείο και έχουμε τώρα το γύσο. Το γύσο αυτή τη στιγμή είναι 9 σειρές ή 6 εκατοστά, για να το καταλάβουμε. Θα χωριστεί να είναι για το νούμερο 56, θα κάνουμε από την πρώτη έως την 9η σειρά, όπως σας γράφω στις οδηγίες, και για τα μεγαλύτερα νούμερα, δηλαδή 58-59, θα μου ξεκινήσετε από τη δεύτερη σειρά μέχρι τη 10η που σας γράφω στις οδηγίες. Στα κίτολα αυτά θα βρείτε τις οδηγίες αναλυτικά και θα είναι κουκλί να τις κάνετε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν με το νούμερο 3,5, θα ξεκινήσουμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων στυλ που χρειάζεται για το γύσο μας. Βγάζω εδώ το μάρκερ που έχουμε και θα ξεκινήσουμε εδώ να κάνουμε 10 άρεχτα στα πρώτα 10 θυλάκια. Εδώ. Ένα.
τρίτο άριχτο, θα μου μπαίνετε εκεί που δημιουργήσατε τα βουβά. Εδώ προσοχή, βλέπετε, δεν θα πιάνετε και πίσω το θυλάκι. 4, 1, 2, 3, 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Το μοτίβο ανοιγμάτων και σε αυτές τις 9 σειρές που θα φτιάξουμε είναι να βάλουμε 6 αυξήσεις σε κάθε σειρά. Σε κάθε σειρά από αυτές τις 9. Λοιπόν, εδώ λοιπόν η πρώτη σειρά ξεκινάει με τα 10 άριχτα και η επανάληψη αυξήσεων που θα κάνουμε θα είναι 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι, 2 άριχτα, στα επόμενα 13 θυλάκια θα βάλουμε από ένα άριχτο και θα κάνουμε επανάληψη αυτό το μοτίβο 5 φορές. Στο τέλος θα σας μείνουν 4 θυλάκια και σύνολο θα πάτε 90 θυλάκια. Εγώ θα το κάνω για σας, θα σας φτιάξω 2 σειρές ακόμα και αυτή και την επόμενη. Εσείς θα δείτε ακριβώς το μοτίβο στην οθόνη των 9 σειρών για το γύσο. Θα σας φτιάξω λοιπόν εγώ 1-2 σειρές για να μπορέσουμε να δούμε πώς θα βάλουμε μετά το σύρμα εικονικά και μικρά ωραία μυστικά που χρειάζεται για να γίνει ακόμα πιο όμορφο και στα κάτω το καπέλο μας. Λοιπόν, ας πούμε κορίτσια ότι έχει τελειώσει το γύσο, δηλαδή οι 6 σειρές αυτές με τα ανοίγματα, τα άλλα, τα έτσι, τα ωραία που είδατε και πάνω στην οθόνη και πάμε να δούμε τώρα, είναι σαν να έχουμε φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο που πρέπει να βάλουμε το σύρμα. Μέσα στο kit σας έχουμε βάλει ένα μέτρο, δεν το χρειάζεστε όλο, εσείς θα το πάρετε, θα ξεκινήσετε και ό,τι δεν χρειάζεστε θα το κόψετε. Θα μου τοποθετήσετε το σύρμα κάπου εδώ που θα ξεκινήσετε, λίγο περισσότερο. Σε αυτό εδώ το σημείο. Πιάνουμε το σύρμα, μπαίνουμε στο θυλάκι μας, πιάνουμε και από εδώ. Θα δυσκολευτείτε λίγο στην αρχή, αλλά δεν είναι και τίποτα. Ορίστε. Το στερεώνουμε και πάμε και κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, πιάνοντας μέσα και το σύρμα όμορφα. Σκεφτείτε τι όμορφο γύσο θα φτιάξετε. Λοιπόν, θα φτιάξω μερικά εδώ θυλάκια να το δείτε. Μετρήστε την περίμετρο του γύσου σας. Λοιπόν, υπολογίστε ότι στα περισσότερα νούμερα από το καπέλο που θα φτιάξετε θα είναι περίπου 1 μέτρο η περίμετρος γύρω του τελική του γύσου και του καπέλου. Έτσι, άρα θα κρατάτε 1 μέτρο εσείς σύρμα που θα το βάλετε μέσα και πάλι αν σας έχει βγει λίγο πιο μικρότερο ή λίγο μεγαλύτερο δεν παίζει καμία σημασία. Και φυσικά μπορεί να κάνετε και πολύ μεγαλύτερο γύσο αν θέλετε, συνεχίζοντας 1 με 2 σειρές με αυξήσεις που θα προσθέτουμε 6 αυξήσεις σε κάθε σειρά. Λοιπόν, φτάνω να σας κάνω λίγο εδώ για να δείτε πόσο ωραία στερεώνεται και να σας πω σε αυτό το σημείο. Δείτε, μπορείτε το καπέλο να το αφήσετε και εδώ. Εγώ τι έχω πάει και έχω κάνει. Έχω προχωρήσει από πάνω μετά μόλις τελειώσω αυτή τη σειρά και έχω πάει και έχω κάνει άριχτα μπαίνοντας από κάτω εδώ. Ένα μακρύ άριχτο, δηλαδή σε αυτό εδώ το σημείο. Το φαρδί, θα σας το δείξω και στο έτοιμο σε λίγο, εδώ, άλλη μία σειρά μετά από πάνω, ανοίγοντας λίγο το νήμα και έχω πάει από κάτω και έχω κάνει την κανέστρο, αν την ξέρετε, ή αλλιώς μακρύ άριχτο,
για να δείχνει ακόμα πιο ωραίο το γύσο μας και το τελείωμα, το φινίρισμα του καπέλου μας. Αυτό εδώ θα φαίνεται, βλέπετε? Αυτό εδώ θα βλέπετε. Θα είναι πιο φαρδί και πιο ωραίο και με αυτή τη δεύτερη σειρά. Πάμε να σας δείξω τώρα τι κάνουμε σε αυτό το σημείο. Τα έχουμε κάνει λίγο κάπως, δεν πειράζει. Έχουμε φτάσει στο σημείο που πρέπει να κολλάρουμε ξανά το καπέλο μας. Τι κάνουμε σε αυτό το σημείο? Εσείς θα έχετε αυτό εδώ το αποτέλεσμα μαζί με το γύσο του. Θέλω να υπολογίσετε ότι στη μία πλευρά εδώ θα χρειαστούμε 8 εκατοστά ύψος. Εδώ και από πίσω είναι 11 εκατοστά ύψος. Στο σημείο λοιπόν που κάνει τη μύτη, εδώ, θα μου μετρήσετε από εδώ να πάει περίπου στα 8 εκατοστά. Θα το βάλετε μέσα δηλαδή με αυτόν τον τρόπο. Θέλει λίγο φορμάρισμα εδώ. Θα έχετε και το γύσο, άρα θα σπρώχνετε το πλεκτό σας και σε αυτό το σημείο τι θα μου κάνετε? Κολλάρισμα, κανονικά, από πάνω παντού, μην το φοβάστε, όλο το καπέλο. Και μετά θα πάρετε το σίδερο και θα περάσετε με ατμό κοντά, αλλά όχι επάνω απαραίτητα σε αυτό το σημείο, και με τον ατμό θα δείτε πώς θα κολλαριστεί το καπέλο. Δείτε στο έτοιμο για να καταλάβετε. Εδώ έχουμε κολλάρει καθαρά μόνο με αυτό το σπρέι. Έχει μπει ο ατμός. Έχουμε φτιάξει ακριβώς το μήκος που θέλουμε εδώ. Από την άλλη έχουμε αφήσει τα 11 εκατοστά και εδώ τα 8 και έχει γίνει μια ομορφιά. Δείτε εδώ και το μακρύ άρεχτο που σας έλεγα γύρω-γύρω. Να το. Είναι λοιπόν τα καπέλα Φεντόρα. Δεν ξέρω αν λέγονται κι αλλιώς, μπορεί να έχουν κι άλλες ονομασίες, πάντως έτσι είναι το στυλ, λέγεται Φεντόρα. Και το μόνο που μένει μετά είναι ή να το στολίσετε με μία από τις ωραίες τρέσες που έχουμε, που μπορείτε να βάλετε γύρω-γύρω, ράβοντάς το σιγά-σιγά, όπως ράβουμε οπουδήποτε μια ωραία τρέσα, σε ρούχο, σε τσάντα, ή να βάλετε από το ίδιο το νήμα πλεχτό κομμάτι ή και τίποτα αν εσείς δεν θέλετε. Πάντως εμείς στα kit σας έχουμε βάλει και τρέσα για να φτιάξετε κάτι ομορφιές, να το συνδυάσετε και να το κάνετε κουκλί. Λοιπόν, ήταν το καπέλο στυλ Φεντόρα. Είμαι η Κατερίνα. Δείτε όλα τα kit υλικών που μέσα έχουν και τις γραπτές οδηγίες αναλυτικά που είδατε να διαβάζω εγώ, που θα σας βοηθήσουν να το κάνετε πάρα πολύ εύκολα. Και τι άλλο θα κάνετε? Θα πατήσετε εδώ το κουδουνάκι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου, γεια σας!